Προσοχή! Έκτακτη προσφορά! Η Οράντε γιορτάζει 10 χρόνια στην Ελλάδα και σας κάνει σήμερα την μεγαλύτερη έκπτωση που έχει γίνει ποτέ. Και το πριόνι και το ψαλίδι της Οράντε σε τιμή σοκ. 99 ευρώ και για τα δύο. Μην ρωτάτε αν είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Όχι το ένα, αλλά και τα δύο προϊόντα μόνο 99 ευρώ. Και το πριόνι και το ψαλίδι η Οράντε σας τα δίνει στο 1/3 της τιμής τους. Αν προλάβετε όμως να τα αποκτήσετε, γιατί γίνεται χαμός στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Αλλά είναι λογικό. Πριόνι και ψαλίδι της Οράντε και τα δύο μόνο με 99 ευρώ. Χρειάζεστε ένα λισοπρίωνο που είναι πρωταθλητής στην κατηγορία του. Με λάμα 22 εκατοστά, με 2 επαναφορτιζόμενες μπαταρίες, πολύ δυνατό με μεγάλη ροπή και όλα αυτά στο δικό του βαλιτσάκι, συναρμολογημένο και έτοιμο για χρήση. Χρησιμοποιήστε το άντρες και γυναίκες εύκολα, καθώς το βάρος του είναι μόνο 700 γραμμάρια. Ειδικά εσείς οι φίλοι που έχετε ελιές και άλλα δέντρα, είναι ο πολύτιμος βοηθός σας. Κόψτε μόνοι σας τα ξύλα που θέλετε για το χειμώνα. Τηλεφωνήστε τώρα για να το αποκτήσετε, γιατί σε αυτήν την τιμή δεν θα το ξαναβρείτε. Προσοχή! Έκτακτη προσφορά! Η Οράντε γιορτάζει 10 χρόνια στην Ελλάδα και σας κάνει σήμερα την μεγαλύτερη έκπτωση που έχει γίνει ποτέ. Και το πριόνι και το ψαλίδι της Οράντε σε τιμή σοκ. 99 ευρώ και για τα δύο. Μην ρωτάτε αν είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Όχι το ένα, αλλά και τα δύο προϊόντα μόνο 99 ευρώ. Και το πριόνι και το ψαλίδι η Οράντε σας τα δίνει στο 1/3 της τιμής τους. Αν προλάβετε όμως να τα αποκτήσετε, γιατί γίνεται χαμός στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Αλλά είναι λογικό. Πριόνι και ψαλίδι της Οράντε και τα δύο μόνο με 99 ευρώ. Για εσάς που θέλετε ένα ψαλίδι κλαδευτήρι, σήμερα είναι η ευκαιρία σας. Ιδανικό για την αυλή σας, τον κήπο σας, το περιβόλι σας. Και για πιο επαγγελματική χρήση σε αμπελώνες και ελιές. Με άνοιγμα λεπίδων 2,5 εκατοστά, με 2 επαναφορτιζόμενες μπαταρίες για πολλές ώρες εργασίας. Δυνατό, ελαφρύ, με στεγανοποίηση για προστασία από τη σκόνη, με ειδικό σύστημα ασφαλούς λειτουργίας. Τέρμα στην ταλαιπωρία και στην κούραση από το κλάδεμα με τα απλά ψαλίδια. Ειδικά εσείς οι φίλοι που έχετε αμπέλια ή δέντρα, σας είναι πολύ απαραίτητο. Αλλά και εσείς που θέλετε να περιποιηθείτε την αυλή σας χωρίς κόπο, έχετε τώρα τη λύση. Ψαλίδι κλαδευτήρι της Οράντε στο 1/3 της τιμής του. Προσοχή! Όλα τα προϊόντα είναι σε περιορισμένες ποσότητες και όλοι καταλαβαίνουν ότι αυτή η προσφορά είναι μια τεράστια ευκαιρία. Αν θέλετε να αποκτήσετε τα προϊόντα της Οράντε σε μια τόσο χαμηλή τιμή, είτε για εσάς είτε για να τα κάνετε δώρο σε κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο, πρέπει να κάνετε τη σωστή κίνηση. Τηλεφωνήστε τώρα και δώστε την παραγγελία σας για να προλάβετε. Προσοχή! Έκτακτη προσφορά! Η Οράντε γιορτάζει 10 χρόνια στην Ελλάδα και σας κάνει σήμερα την μεγαλύτερη έκπτωση που έχει γίνει ποτέ. Και το πριόνι και το ψαλίδι της Οράντε σε τιμή σοκ. 99 ευρώ και για τα δύο. Μην ρωτάτε αν είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Όχι το ένα, αλλά και τα δύο προϊόντα μόνο 99 ευρώ. Και το πριόνι και το ψαλίδι η Οράντε σας τα δίνει στο 1/3 της τιμής τους. Αν προλάβετε όμως να τα αποκτήσετε, γιατί γίνεται χαμός στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Αλλά είναι λογικό. Πριόνι και ψαλίδι της Οράντε και τα δύο μόνο με 99 ευρώ.